Καλώς ήρθατε στα tutorial της Connectivity. Σήμερα θα δούμε πως σε ένα router χρησιμοποιούμε την IP version 6 διεύθυνση σε interface, έτσι ώστε να δημιουργηθεί η link local IP version 6 διεύθυνση, ώστε να γίνει μια τοπική σύνδεση μεταξύ δύο router. Το εργαλείο που χρησιμοποιούμε είναι το GNS. Έχουμε αυτή εδώ την τοπολογία, δύο router, και πάμε να δούμε πώς θα ενεργοποιήσουμε την IP version 6. Όπως βλέπουμε, για να δούμε τα interface, είναι στο interface Fast Ethernet 0.0. Μπαίνουμε πρώτα στον πρώτο router, μπαίνουμε σε configuration mode, στο interface Fast Ethernet 0.0 και πληκτρολογούμε την εντολή IP version 6 enable και κάνουμε no shutdown το interface. Βλέπουμε ότι έγινε up. Τώρα πάμε να δούμε πώς δημιουργήθηκε η διεύθυνση link local, η IP version 6. Ουσιαστικά όταν ενεργοποιούμε την IP version 6 είναι σαν να τρέχει ένας mini DHCP server στο interface, όπου σε συνδυασμό με την διεύθυνση MAC του interface αυτού δημιουργείται η link local, διεύθυνση IP version 6. Στην αρχή κάθε link local διεύθυνση θα δούμε αυτά εδώ τα ψηφία, είναι το FE80. Αυτό είναι τα αναγνωριστικά ψηφία ότι είναι link local η διεύθυνση, και στη μέση της MAC address θα έχουν ενσωματωθεί αυτά εδώ τα στοιχεία, το FE. Πάμε να δούμε για αρχή την MAC address του interface του Fast Ethernet. Πληκτρολογώντας την εντολή show interfaces Fast Ethernet 0.0. Βλέπουμε εδώ ότι η διεύθυνση, η MAC address είναι η C401.120.0.0.0. Και πληκτρολογώντας τώρα την εντολή show IP version 6 interface brief, θα δούμε ότι έχει δημιουργηθεί αυτή εδώ η διεύθυνση, η link local. Βλέπουμε το αναγνωριστικό μπροστά, το FE80, μας δηλώνει ότι είναι link local η διεύθυνση, και βλέπουμε ότι στη μέση έχει μπει το FE. Έτσι δημιουργήθηκε αυτόματα η διεύθυνση link local. Με τον ίδιο τρόπο θα πάμε και στον R2, σε configuration mode, στο interface Fast Ethernet 0.0, και θα ενεργοποιήσουμε την IP version 6 και θα κάνουμε και no shutdown το interface. Βλέπουμε ότι έγινε up. Αν δούμε και εδώ με την εντολή show IP version 6 interface brief, βλέπουμε ότι στο interface Fast Ethernet 0.0 έχει δημιουργηθεί πάλι στην αρχή με FE80 η link local σε συνδυασμό με την διεύθυνση MAC του interface, και έχει μπει πάλι ανάμεσα τα ψηφία FE ανάμεσα στην MAC address. Για να δούμε τώρα ότι η σύνδεση έχει όντως επιτευχθεί, θα πληκτρολογήσουμε για αρχή την εντολή show CDP neighbors details. Το CDP σημαίνει Cisco Discovery Protocol, το οποίο μας αναγνωρίζει με ποιες συσκευές συνδεόμαστε. Είναι Cisco proprietary φυσικά, είναι μόνο για Cisco συσκευές. Μας δείχνει τις άμεσα συνδεδεμένες συσκευές πάνω μας. Με το detail παίρνουμε κάποιες παραπάνω πληροφορίες, όπως είναι η IP address. Πληκτρολογώντας αυτή την εντολή, βλέπουμε εδώ ότι είμαστε συνδεδεμένοι το hostname το R1
Η διεύθυνση IP version 6 είναι αυτή εδώ, του R1, που την κάνουμε copy, είναι η link local και μας λέει και κάποιες πληροφορίες για τον R1 γενικά, για το iOS του, για το μοντέλο του router και κάποια άλλα πράγματα. Και το interface που ουσιαστικά καταλήγει από το δικό μας interface. Πάμε τώρα να κάνουμε ping αυτή την διεύθυνση. Κάνουμε paste εδώ τη διεύθυνση του R1. Μας ζητάει το output interface. Από το interface που θα φύγει είναι το fast ethernet 0.0. Δεν θέλει το κενό. Εδώ, για να δούμε, βλέπουμε ότι είναι επιτυχές το ping σε αυτή την διεύθυνση. Και να κάνουμε και το αντίστοιχο στον R1. Κάνουμε copy αυτή τη διεύθυνση, μένουμε στην κονσόλα του R1 και πληκτρολογούμε ping την διεύθυνση του R2, τη link local, από το interface fast ethernet 0.0 και βλέπουμε ότι είναι επιτυχές το link. Έτσι απλά δημιουργήθηκαν οι link local διευθύνσεις, οι IP version 6 διευθύνσεις στα interface. Το μόνο δεσμευτικό είναι ότι αυτές οι διευθύνσεις ισχύουν μόνο για αυτήν την τοπική σύνδεση. Μόνο για αυτή τη σύνδεση μέσω των δύο router. Αν είχαμε κάποιο άλλο δίκτυο δεν θα μπορούσαμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Είναι μόνο για τοπική σύνδεση, όπως δηλώνει και το όνομά τους, το link local. Αυτό ήταν το tutorial της connectivity όσον αφορά την ενεργοποίηση του IP version 6 σε interfaces, των router. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε.